το μάτι στους μεγαλοεργολάβους να μην πληρώνουν φόρους. Και τώρα βγαίνουν οι δημοσιογράφοι και μας λένε ότι όλοι μαζί τα φάγαμε. Μάθετε από πού αρχίζει το πρόβλημα. Δεκαετίες ετοιμάζουν και σκάβουν το λάκκο μας. Ελάτε και για την προβολή ντοκιμαντέρ για το χρέος και όλη την αλήθεια. Αυτή τη στιγμή στο ανοιχτό θεατράκι Μηχανιώνας. Ελάτε και κάντε τις προτάσεις σας και ακούστε τις προτάσεις των συμπολιτών σας. Υπάρχει κι άλλος δρόμος. Ενταχθείτε σε κινήματα. Η αρνητικότητα μόνο στην κατάσταση δεν αρκεί σαν μοχλός πίεσης. Πρέπει να είμαστε ενταγμένοι σε κινήματα για να διακινείται η πληροφορία. Μην κάθεστε παθητικοί θεατές. Αυτό ακριβώς θέλουν, αυτή τη συμπεριφορά. Κινητοποιηθείτε. Ξεφύγετε από το δόγμα του σοκ. Βγείτε από το μάτριξ που μας έχουν κλείσει. Ελάτε αυτή τη στιγμή στο θεατράκι Μηχανιώνας για να συζητήσουμε όλα τα προβλήματα. Συμμετάσχετε στον ανοιχτό διάλογο. Ελάτε και προβληματιστείτε μαζί μας. Ελάτε για την προβολή ντοκιμαντέρ για το χρέος και όλη την αλήθεια. Συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Μην κάθεστε και κοιτάτε. Ελάτε για την προβολή για το χρέος και όλη την αλήθεια. Μάθετε πώς να αντιμετωπίζουμε το επιχείρημα του κάθε μετά από μια πρόσκληση της Ένωσης Κινήσεων και Κινημάτων της Θεσσαλονίκης, που ήδη ξεκίνησε να διαμορφώνεται και σήμερα κάνει την πρώτη δημόσια εκδήλωσή της με συμμετοχή της ΠΙΘΑΣ, του ΕΠΑΜ, του Δήμου Ελλήνων Πολιτών και της Θερμαϊκός Ώρα 0. Στην επόμενη κοινή εκδήλωση της Ένωσης των Κινημάτων αυτής, η πρόσκληση πιστεύουμε ότι θα υπογράφεται από περισσότερα κινήματα της πόλης που αντιστέκονται στην καταστροφική πορεία που ακολουθεί η χώρα μας, καθώς έγινε πλέον κατανοητό από όλους πως κανένας δεν μπορεί σε αυτόν τον αγώνα να φέρει αποτέλεσμα μόνος του. Το πεδίο και ο στόχος της Ένωσης των Κινήσεων, όπως αναγράφεται ξεκάθαρα και στην πρόσκληση που πήρατε, είναι ένας: ελευθερία και δημοκρατία. Και εννοεί επανάκτηση της χαμένης ελευθερίας μας και απόκτηση πραγματικής δημοκρατίας. Ο στόχος αυτός συνδέεται άμεσα και με το θέμα της σημερινής συνάντησής μας, που όπως το γράφει και η πρόσκληση είναι η αλήθεια για την αιτία και τους υπέτειους της καταστροφής και η πρόταση εξόδου από την αιχμαλωσία στην οποία αυτή η ολιγαρχία μας έχει οδηγήσει και μας κρατά δέσμιους με την ανεργία, τα χαράτσια, την απελπισία της φτώχειας, την απειλή της κατάσχεσης του σπιτιού μας και με το φόβο του χειρότερου. Κάποιοι μπορεί να διαρωτηθούν, μα τι είναι αυτά που μας λέει? Δεν είμαστε ελεύθεροι και δεν έχουμε δημοκρατία? Πριν ένα χρόνο είχαμε εκλογές, η Βουλή λειτουργεί, τα κόμματα λειτουργούν, οι συνδικαλιστικές οργανώσεις κάθε τόσο απεργούν, διαμαρτυρόμενες, τα πάντα λειτουργούν μέσα στα δημοκρατικά πλαίσια που έχει βάλει η δημοκρατία με το Σύνταγμα. Είναι δυνατόν να αμφισβητείται η ύπαρξή τους? Εμείς λέμε πως ναι, έχουμε χάσει την ελευθερία μας. Σαν αποτέλεσμα μιας προηγούμενης μεγάλης απώλειας, αυτής της δημοκρατίας μας. Αυτό θα το τεκμηριώσουμε μέσα από μια συζήτηση μαζί σας, αφού δούμε μια επιλογή από 3 σύντομα ντοκουμέντα που θα μας βοηθήσουν να ψηλαφίσουμε καλύτερα την αλήθεια. Θα δούμε τα φιλμάκια, θα γίνει μια σύντομη εισήγηση στο θέμα και θα ακολουθήσει συζήτηση μεταξύ μας. Ήδη από αυτά που σας είπα μέχρι τώρα προκύπτει η τεράστια διαφορά στην αντίληψη του τι είναι δημοκρατία μεταξύ αυτού που εμείς πιστεύουμε και προτείνουμε και αυτού που εδώ και χρόνια παρουσιάζει και εφαρμόζει ως δημοκρατία η κυβερνώσα ολιγαρχία. Στο ταπεινό αυτό θεατράκι ζητείτε, μέσα από διάλογο μεταξύ των πολιτών, η διαμόρφωση πολιτικών αποφάσεων σε αντίθεση με αυτό που κάνουν όλα τα κόμματα μηδενός εξαιρουμένου σαν δημοκρατική διαδικασία. Δεν ζητούν την απόφαση του πολίτη επί των θυμάτων που τον απασχολούν, αλλά ζητούν την εξουσιοδότησή του προς το κόμμα για να αποφασίζει αυτό για τα θέματα του πολίτη. Αυτή η μικρή διαφορά στην άσκηση του δημοκρατικού δικαιώματος κάνει τη μεγάλη διαφορά μεταξύ της πραγματικής δημοκρατίας
και της ολιγαρχίας που παρουσιάζεται σαν δημοκρατία για να ξεγελά τον λαό και να ευημερεί σε βάρος του. Η καταστροφή που ζούμε οφείλεται σε αυτή τη μικρή διαφορά της άσκησης της δημοκρατίας. Διότι η μικρή αυτή διαφορά καταργεί έντεχνα και ύπουλα την πεμπτουσία της δημοκρατίας, που είναι να αποφασίζει ο κυρίαρχος λαός για κάθε μεγάλο θέμα που τον αφορά και να εκτελείται η απόφαση του αυτή. Αλλά για αυτά θα μιλήσουμε εκτενέστερα μετά τα τριμάκια που θα δούμε. Σας ευχόμαστε καλή θέαση και κριτική αντίληψη. Στις 4 Οκτωβρίου του 2009 διεξάγονται προώρες βουλευτικές εκλογές. Ουσιαστικά, η κυβέρνηση Καραμαλή δεν μπορεί να κρατηθεί άλλο